Πάλι ύπνος δεν με πιάνει, στο σκοπές το έχω πεθάνει. Πάλι θα ξυπνήσω βράδυ για να ετοιμαστώ. Τη στολή μου θα φορέσω, την εξάρτηση θα δέσω και το όπλο μου θα βγάλω για άλλη μια βραδιά. Αλφισί, έχεις μάθει μονάχα να λες, που έχεις φύγει μέσα στις κοπιές και κοιμάσαι χωρίς ενοχές. Αλφισί, μη μου σπάς πια τα νεύρα κι εσύ, έχω πάει τρελή εμπλοκή και μου θέλεις αναγνώριση. Αλφισί. Στον δρόμο προς το Γήθι, εκεί στην κατηφόρα, παρουσιάστηκε στρατό καταραμένη ώρα. Της πάρεις στο στρατόπεδο έχει πολλά κοράκια, γιατί το καταράστηκαν χιλιάδες φανταράκια. Όποιος περάσει από το ΚΕΜ και δεν αγανακτήσει, του δίνουν τη διεύθυνση να έρθει να με γαμίσει. Όταν θα φύγω από το ΚΕΜ, θα κάνω ένα πάρτι για να φωνάζω δυνατά «Γεια σου πουτάνα Σπάρτη». Στον δρόμο προς το Γήθι, εκεί στην κατηφόρα, παρουσιάστηκε στρατό καταραμένη ώρα. Της πάρεις στο στρατόπεδο έχει πολλά κοράκια, γιατί το καταράστηκαν χιλιάδες φανταράκια. Όποιος περάσει από το ΚΕΜ και δεν αγανακτήσει, του δίνουν τη διεύθυνση να έρθει να με γαμίσει. Όταν θα φύγω από το ΚΕΜ, θα κάνω ένα πάρτι για να φωνάζω δυνατά «Γεια σου πουτάνα Σπάρτη». Και ναι, κυρίες και κύριοι, ο ελληνικός στρατός εξελίχθηκε. Και ξυλάκι για το μάζεμα των φίλων. Αυτό το μάθαμε στο Βιετνάμ. Στο Βιετνάμ, καταλαβαίνω. Έτσι. Ο καθένας με ό,τι μέσα έχει. Μπράβο, έσπασε. Συνεχίζουμε όμως. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Πρέπει να μαζέψουμε κάθε φύλλο του λόγου. Ναι, πρέπει να μείνει μόνο το χώμα. Μόνο το χώμα. Μόνο το χώμα. Με τη μέθοδο αυτή σε... Κάνε και λίγο με τις άρβιλες. Έτσι, έτσι. Μπράβο. Έχεις τιμητική από μένα, μπράβο. Έτσι, άμα κάνουμε ο καθένας έτσι, σε 5 χρόνια τα έχουμε μαζέψει όλα. Είσαι αισιόδοξη. Σας βοήθησα. Μπράβο, δεν θα καούμε ποτέ. Πάει ο παλιός φαντάρος, απολύεται παιδιά, ήρθε ο νέος με τα λέπια.